Κρήτη, Λασίθι, Ιεράπετρα. Είναι η αρχή του νήματος για ένα ταξίδι που οδηγεί στο δημοτικό διαμέρισμα του Άι Γιάννη. Σε αυτό το νοτιοανατολικό τμήμα της Κρήτης, το πλούσιο σε ομορφιές φύσης και ανθρώπων. Το φορτωμένο με ιστορίες και παραδόσεις, το πλουμισμένο με λιχουδιές και αρώματα, το τιμημένο με αγνότητα και καθάρια ψυχή. Εδώ, ο μόχθος των ανθρώπων γίνεται στολίδι, όπως ξεπροβάλλει από την κάθε γωνιά του, είτε με τη μορφή της ελιάς, είτε με τη μορφή της χαρουπιάς, είτε με τη μορφή κάθε καλλιέργειας παλιάς και σύγχρονης, είτε με τη μορφή κάθε είδους υποδομής που καταβάλλεται ως αντίτιμο για την ευζοία των κατοίκων και την ανάπτυξη του τόπου. Εδώ, ιδέα και χέρια, νους και κορμί οικοδομούν αιώνες τώρα την ποιότητα στην καθημερινότητα, έτσι που η κάθε αυγή με άλλη να μην μοιάζει. Βρεθήκαν οι γαϊδάροι. Ο Κούκος θέλει 2 χαστούκια. Από τη Στία. Πώς τη λέει, από τη Στία την απολύσανε. Ο Κούκος Και θέλει του να το φύγει. έπαιξε, λέει. Και του βάλε τσουπά ο Μάρκος και ο Μανούς μια μπόστα, λέει. Έλες εσύ, λέει εσύ, αλλά έξερες τι Ψησιχρίσματος των ποτηριών. Τα σκαλοπάτια και τα πεζούλια στις αυλές λαχταρούσαν το κουβεντολόι των κεράδων. Τα στενά δρομάκια στέναζαν από τις φωνές των παιδιών, περιμένοντας υπομονετικά προς τα μεσάνυχτα το ερωτικό τραγούδι της καντάδας να ξεπροβέρνει από τις γωνιές και από τις χορδές του βιολιού και του μαντολίνου. Πρέπει να το δηλώσει. Πρέπει να το δηλώσει. Ομάδες παιδιών με ανθοστόλιστους σταυρούς γυρίζουν πόρτα την πόρτα για να αγγέλουν τα πάθη. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα, σήμερα όλοι θλίβονται κενά.